Θα γίνει στις 7 Ιουλίου, σήμερα Κυριακή, στην αίθουσα Μελίνα Μερκούρη. Ξεκινά κατά τις 8:30, ελάτε να περάσουμε καλά. Που την Κατοκοπιάνη είμαι και κάθομαι στην Περιστερώνα. Με την κατασκήνωση γενικά εδεθήκαμε η νεολαία, ότι ήταν πολλά ωραία και εντάξει, έχω χάσει τα κατοκοπή τους. Περνάτε ωραία? Και ας πούμε, περνούμε ωραία. Τι θέλεις να πεις στους υπολείπους για να έρθεις στην εκδήλωση? Ότι είναι να έχει φαΐ να έρθεις. Πιάζει μια προετοίμαση στην οργάνωση και πιστεύω ότι θα είναι μια υπέροχη εκδήλωση. Τα υπόλοιπα μετά. Καλά. Πώς έπαιρασες την κατασκήνωση της Κατοκοπιάς την άλλη φορά? Καλά.